Το να κάνει ένα διαγωνισμό το δημόσιο δεν σημαίνει ότι αποκλείει το καρτέλ. Το καρτέλ εμφανίζεται σε νόμιμους διαγωνισμούς του δημοσίου, είτε δήμων, είτε του ευρύτερου δημοσίου τομέα, είτε των Υπουργείων, και χειραγωγεί το διαγωνισμό με μία προσυνεννόηση, ώστε στην πράξη δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Όταν δεν υπάρχει ανταγωνισμός, το δημόσιο δεν επωφελείται από την αγορά για να πάρει χαμηλότερες τιμές. Αυτή ήταν η βασική μου διαφωνία με την κυβέρνηση τη σημερινή και ήταν και βασική αφορμή που με διέγραψε ο Πρωθυπουργός όταν τότε μίλησα για στημένους διαγωνισμούς. Αυτό που ρωτάω σήμερα είναι ένας κλασικός στημένος διαγωνισμός, βεβαίως νόμιμος. Γι' αυτό και πέρασε από το ελεγκτικό συνέδριο, για να μην ξανακούσω από τον Πρωθυπουργό και τον κύριο Γεωργιάδη ότι πέρασε από το ελεγκτικό συνέδριο και είναι όλα εντάξει. Το ελεγκτικό συνέδριο βλέπει αν η νομοθεσία με την οποία έκανε στον διαγωνισμό, οι προθεσμίες τηρούνται, αυτά βλέπει. Δεν βλέπει αν έχει όφελος το δημόσιο ή δεν έχει. Εν πάση περιπτώσει, εδώ έχουμε ένα διαγωνισμό. Όλα τα χρόνια, μέχρι το 2024, τα νοσοκομεία διαγωνίζονταν για να πάρουν την διαχείριση και την διάθεση, αποστήρωση είτε αποτέφρωση, των επικίνδυνων αποβλήτων, έτσι αμιγώς μολυσματικών, αλλά και των μεικτών. Όλα τα χρόνια που δεν υπήρχαν αυστηρότατες προδιαγραφές να αποκλείουν όλους τις υπάρχουσες εταιρείες στην Ελλάδα, πηγαίναν, διαγωνίζονταν εταιρείες και οι τιμές οι οποίες έπαιρναν τα νοσοκομεία ήταν φθηνότερες από τη σύμβαση πλαίσιο που υπογράφηκε το 2024. Αυτά δεν χωράνε αμφισβήτηση. Στη δευτερολογία μου έχω παραδείγματα δεκάδες νοσοκομείων, πόσο τα πλήρωναν αυτά μέχρι το 2023 και πόσο τα πληρώνουν μετά. Πάει αυτό. Τι έγινε τώρα λοιπόν, πώς γίνεται η δουλειά, πώς φωτογραφίζει το διαγωνισμός. Ξαφνικά το 2023 λέει το ΕΚΑΠΤΗ, θα κάνουμε τις 7 υγειονομικές περιφέρειες, που σημαίνει αυτό ότι θα πάρουμε καλύτερες τιμές. Συγκεντρωτική διαγωνισμή. Θα περίμενε κανείς ότι έχοντας περάσει την περιπέτεια της Κεβορίας Νοβάρτης, μαζί την περάσαμε, θα είχατε την ευπρέπεια και την αξιοπρέπεια και την ευαισθησία να μην κατηγορείτε εύκολα συναδέλφους σας. Επειδή όμως έχετε προσωπικά, είπατε ίσως και με μένα, δεν ξέρω γιατί, αυτό είναι δικό σας θέμα, γυρίσατε τα κανάλια και είπατε διαφθαρμένος ο Γεωργιάδης έκανε διαγωνισμό για το αίμα κτλ. Ναι. Γι' αυτό σας έχω καταθέσει και μήνυση και ως ο νούπο θα έρθει και η αγωγή. Γιατί δεν ανέχομαι μίγα στο σπαθί μου, αγαπητέ κύριε Σάλμα. Πάμε καταρχάς να δούμε κατά πόσον έχω εμπλοκή εγώ στο διαγωνισμό αυτόν. Ο διαγωνισμός αυτός ξεκίνησε. Η πρώτη απόφαση ελήφθη από την ΕΚΑΠΗ 24 Εντεκάτου του 2022. Εγώ ήμουν Υπουργός Ανάπτυξης και Επενδύσεων. Στη συνέχεια βγήκε το πρακτικό των προδιαγραφών. Εσείς λέτε ότι στήθηκε ο διαγωνισμός μέσω των προδιαγραφών. Στις 13 Τρίτου του 2023 παρέμενε Υπουργός Ανάπτυξης και Επενδύσεων. Στη συνέχεια, αφού βγήκε σε δημόσια διαβούλευση όλες οι προδιαγραφές, πράγμα που δεν συνηθίζεται αλλά έγινε, βγήκε νέο πρακτικό ενσωματώνοντας τα σχόλια της δημόσιας διαβούλευσης 3 Τετάρτου του 2023. Παρέμενε Υπουργός Ανάπτυξης και Επενδύσεων. Ο διαγωνισμός αναρτήθηκε στον αέρα 8 Πέμπτου 2023. Παρέμενε Υπουργός Ανάπτυξης και Επενδύσεων. Στη συνέχεια, δεν πέρα το όποιες εταιρείες κέρδισαν, μία εταιρεία κόπηκε. Αυτή η μία εταιρεία, κάνω μία παρένθεση κύριε Πρόεδρε, οφείλω να σου πω ότι είμαι πολύ προβληματισμένος. Πήρα όλα τα δικόγραφα που θα αναφέρω παρακάτω. Όσα είπατε στη Βουλή προηγουμένως, αυτά που ισχυρίστηκε η εταιρεία στα δικαστήρια. Και είναι πολύ οξύμορο ένας βουλευτής του Κοινοβουλίου να δίνει τόσο μεγάλη μάχη υπέρ μιας εταιρείας. Γιατί αν κάποιος από τους δυο μας μάχεται εδώ περί μιας εταιρείας και ιδιωτικών συμφερόντων, είναι ο Σαλμάς, όχι ο Γεωργιάδης. Πάμε λοιπόν. Η εταιρεία την οποία εκπροσωπείτε λοιπόν σήμερα στη Βουλή, με αυτά τα επιχειρήματα που είπατε, πήγε διαδοχικά. Στην Νεαδυσσή έχασε. Τα ανέφερε στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Βγήκε από μας 4 Τρίτου 24. Απερίφθησαν τα αιτήματά της. Στη συνέχεια, αφού κατακυρώθηκε ο διαγωνισμός, πήγε στο ελεγκτικό συνέδριο.
κάνετε λάθος, κύριε Σαλμάτη, κάνατε και υπουργός. Το ελεγκτικό συνέδριο δεν κοιτάει την τυπική νομιμότητα μόνον. Αυτό το κάνει το Συμβούλιο της Επικρατείας που είπα, τα διοικητικά δικαστήρια. Το ελεγκτικό συνέδριο κοιτάει κυρίως ένα πράγμα. Αν συμφέρει όχι το δημόσιο. Εκεί η εταιρεία είπε όλα όσα είπατε. Και ξέρετε τι είπε το ελεγκτικό συνέδριο? Ότι κάνει λάθος. Και ότι ο διαγωνισμός συμφέρει το δημόσιο, και αυτό που είπατε, ότι δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι τα νοσοκομεία αγόραζαν φτηνότερα, είναι λάθος. Και αν γι' αυτό σας διέγραψε ο Μητσοτάκης, καλώς σας διέγραψε.